άνοιξαν ξανά οι κάλπες των αυτοδιοικητικών εκλογών σε 6 περιφέρειες και 84 δήμους της χώρας μας. Σε επίπεδο Κρήτης, οι κάλπες στήθηκαν σε 3 από τους 24 δήμους. Στο Δήμο Χερσονήσου, οι δύο υποψήφοι, Ζαχαρίας Δοξαστάκης και Γιάννης Έγκος, δίνουν τη μάχη της δεύτερης Κυριακής. Μέχρι τώρα πολύ καλά, χαλαρά θα έλεγα. Έχουν ψηφίσει γύρω στους 112 από 399 που είναι εγγεγραμμένοι. Θα υπάρχει αποχή. Αν συγκρίνουμε με τις προηγούμενες εκλογές, ο αριθμός είναι μικρότερος. Ό,τι καλύτερα για το μέλλον των παιδιών. Αυτό. Και πού να δοθεί ιδιαίτερο βάρος? Στα σχολεία. Στα σχολεία. Στις αθλητικές υποδομές, σε παιδικές χαρές. Πρέπει να δούμε το παραλιακό μέτωπο, αλλά και την ενδοχώρα και να αλλάξουν ριζικά κάποια πράγματα. Η Χερσόνησο σαν δήμος είναι ένας δήμος τουριστικός, αλλά και στην ενδοχώρα μέσα έχουμε τους αγρότες. Όλα αυτά μαζί πρέπει να μπουν στο τραπέζι και να δούμε διαφορετικά πώς μπορούμε αυτά να τα ενώσουμε. Κάθε χρόνο σε τουριστική σεζόν έχουμε προβλήματα και με τα λεωφορεία, με τα ταξί. Να κοιτάξει επιτέλους τον τόπο του και να κάνει μια προσπάθεια για να βελτιώσει όλες τις συνθήκες, είτε είναι από πλευράς πρωτογενού παράγοντα, είτε είναι από πλευράς τουρισμού, και να βελτιώσει τις παραλίες, να φτιάξει ένα κέντρο υγείας που δεν υπάρχει. Εν ολίγης, να είναι περισσότερο ανθρώπινος. Να είναι συνεπής, να είναι έντιμος, ειλικρινής και να έχει όλους τους κατοίκους των χωριών ισόνομους, όπως είπαμε προηγουμένως. Να μπορεί να κάνει έργο εκεί που χρειάζεται. Στη Χερσόνησο πρέπει να αλλάξουν πολλά. Και ευχόμαστε όποιος βγει να κάνει το καλύτερο. Ο κάθε δήμαρχος θέλει να κάνει πολλά πράγματα που δεν τον αφήνει η γραφειοκρατία. Στο Δήμο Χερσονήσου οι εγγεγραμμένοι είναι 21.075, με την εκλογική διαδικασία να κυλά ομαλά στα 52 εκλογικά τμήματα. Να κάνει απλά σωστά τη δουλειά του και να μην απογοητεύει τους δημότες του. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει ο δήμαρχος? Ταπεινότητα, σεβασμό. Και δυνατό στο μάχη να αντέχει. Να προσέξει τον κόσμο και να προσέξει τον τόπο εδώ της Χερσονήσου, γιατί έχει πολλές ανάγκες και έχουν μείνει πολλά πράγματα πίσω. Να κάνει τον κόσμο χαρούμενο. Τσιλακούβες στους δρόμους να φτιάξουν. Να αλλάξει η όψη ο Λνίνης της περιφέρειας. Να ασφαλτοστρωθεί η παραλιακή λεωφόρος της ανάληψης. Δεν έχουν κάνει τίποτα, όλα να τα αλλάξουν. Όπως υποστηρίζουν δημότες, ιδιαίτερη έμφαση θα πρέπει να δώσει η νέα Δημοτική Αρχή Χερσονήσου στο παραλιακό μέτωπο, στις υποδομές, αλλά και στην περαιτέρω ανάπτυξη των χωριών. Ο κεντρικός δρόμος εδώ είναι χάλια. Είτε στο χειρότερο κράτος του κόσμου, δεν βλέπεις αυτό. Δεύτερο, τουαλέτες δεν υπάρχουν. Δημοτικές τουαλέτες, που είναι επιγόντως αυτά. Τρίτο, παγκάκια δεν υπάρχουν. Ένα παγκάκι, ένας λιποθύμησε που κουράστηκε, ένας ηλικιωμένος. Τίποτα. Γενικώς έχω παρατηρήσει ότι στη Χερσόνησο δεν υπάρχει μια ψηλοοργάνωση σε τύπου συναισθίαση. Δηλαδή υπάρχει εστιατόριο και δίπλα ακριβώς μπαρ με φουλ δυνατή μουσική. Πρέπει να αλλάξουν πολλά πράγματα στη Χερσόνησο. Πρέπει να γίνουν έργα υποδομής, πρέπει να γίνουν έργα τα οποία θα είναι επωφελία του κόσμου. Να κάνει καλό στον τόπο. Να κάνει πεζοδρόμια, να κάνει σωστούς δρόμους. Την κίνηση των δρόμων. Των δρόμων, βέβαια. Το κυκλοφοριακό. Βασικό, ναι. Καθαριότητα. Την πρώτη Κυριακή ο Ζαχαρίας Δοξαστάκης έλαβε 42,09%, ενώ ο Γιάννης Έγκος έλαβε 30,14%.